Καλημέρα! Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, τι κάνετε, πως είσαστε, όλα καλά. Λοιπόν, είμαστε στο στούντιο, κάναμε κάποιες διαρρυθμίσεις, κάποιες καινούργιες δηλαδή αλλαγές, έτσι ώστε να μπορείτε να μας βλέπετε και λίγο καλύτερα στις κάμερές σας. Τραβάω αυτή τη στιγμή με το κινητό και ήθελα να σας δείξω τώρα, μιας και τελειώνω τώρα, σήμερα, πιστεύω δηλαδή το στούντιο, πως είναι πλέον το στούντιο από το κινητό. Ακουστικά VR, εντάξει, είναι λίγο σήμαντρα εδώ, οι κονσόλες μας, τα μικρόφωνά μας. Πιο πάνω εδώ είναι τα φώτα μας και οι ιστορίες, έχουμε τα δύο monitor, την κάμερα που μας βλέπετε, τη μεγάλη και τη μικρή την πριό που είναι για broadcast και ούτω καθεξής. Λοιπόν, θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω σύντομα σε κάποιο live streaming. Μέχρι τότε, καλά να περνάτε, καλή εβδομάδα και καλό υπόλοιπο σε όλους. Τα φιλιά μου.